Κοπλιμέντο και κατά βάθος να υπονομεύει η κριτική, γίνεται. Γίνεται και κάτσε να ακούσεις γιατί μπορεί να σε ενδιαφέρει. Υπάρχουν φράσεις που παρουσιάζονται σαν θετικά σχόλια, αλλά στην πραγματικότητα κουβαλάνε μια κρυφή κριτική. Δεν σου λένε απλώς ότι έκανες κάτι καλά, αλλά σου θυμίζουν ότι περίμεναν να αποτύχεις. Αυτές οι φράσεις δεν σε ενθαρρύνουν, σε μειώνουν με ευγενικό και τελικά τρόπο. Μπορεί να ακούγονται σαν αναγνώριση, αλλά στην ουσία σου λένε είσαι κάτω από το μεσόωρο και σήμερα έκανες την εξαίρεση. Και το πιο ύπουλο απ' όλα, συχνά τις ακούμε από ανθρώπους που υποτίθεται να σε αγαπούν. Αν ένα κοπλιμέντο σε αφήνει μια πικρή γεύση, δεν είναι κοπλιμέντο. Μάθε να αναγνωρίζεις τη διαφορά, γιατί αυτά τα κρυφά καρπάκια χτίζουν αμφιβολία μέσα σου, χωρίς καν να